Οι επιχειρήσεις συνήθως δεν αλλάζουν με ανακοινώσεις, αλλάζουν σιωπηλά. Δεν υπάρχει μία συγκεκριμένη ημέρα που ο ιδιοκτήτης θα πει από σήμερα είμαι κάτι διαφορετικό. Η αλλαγή γίνεται μέσα από εκατοντάδες μικρές αποφάσεις, μία-μία. Και συνήθως γίνεται αντιληπτή πολύ αργότερα, αν γίνει καν αντιληπτή. Υπάρχει ένας βασικός λόγος γι' αυτό. Όση μεγαλύτερη προσοχή δίνεις στο σήμερα, στον επόμενο πελάτη, στο επόμενο ραντεβού, τόσο πιο δύσκολο είναι να δεις τη συνολική εικόνα της επιχείρησης. Είναι σαν να μεγαλώνεις δίπλα σε κάποιον κάθε μέρα. Δεν βλέπεις την αλλαγή γιατί τη ζεις ασταμάτητα. Τη βλέπει όμως κάποιος που σε συναντά μετά από καιρό. Ακριβώς το ίδιο συμβαίνει και με μια επιχείρηση. Ο ίδιος ο ιδιοκτήτης είναι πολύ κοντά στην επιχείρηση για να δει τι πραγματικά έχει αλλάξει. Και αυτό έχει το κόστος του. Όχι απαραίτητα άμεσο, αλλά είναι σωρευτικό. Μια επικοινωνία που μιλάει σε ένα κοινό που δεν υπάρχει πια. Μια εικόνα που δεν αντιστοιχεί πραγματικά σε αυτό που προσφέρει. Μια αίσθηση κόπωσης χωρίς να ξέρεις ακριβώς γιατί. Δεν είναι πάντα ένα εμφανές και μεγάλο πρόβλημα. Είναι μια αργή απόκλιση ανάμεσα στο ποιος είσαι και στο πώς φαίνεσαι. Γι' αυτό στη Σαλαμάνδρα, πριν προτείνουμε οτιδήποτε, website, branding, στρατηγική, αυτοματισμούς, ξεκινάμε πάντα από ένα βήμα πίσω. Χαρτογραφούμε πού βρίσκεται η επιχείρηση σήμερα, ποιον εξυπηρετεί πραγματικά, τι έχει αλλάξει χωρίς να φαίνεται, πού υπάρχει ακριβώς το κενό ανάμεσα σε αυτό που είναι η επιχείρηση και σε αυτό που δείχνει ότι είναι. Μόνο τότε μπαίνουμε πραγματικά στη λύση. Αν αναγνωρίζεις την επιχείρησή σου σε αυτά που είπαμε, ξεκίνα από εκεί. Μίλησέ μας για το πού βρίσκεσαι σήμερα.